Όπως είστε και στη συντροφιά μας, ένας νέος ταλαντούχος καλλιτέχνης, ο οποίος νομίζω με αργά αλλά σταθερά βήματα από ό,τι έχω διαβάσει εδώ στο βιογραφικό του, πραγματικά, αλλά αργά και σταθερά. Από τα 3 του λέω, όταν πιάνει την κιθάρα, από τα 3. Παράξενο μου φαίνεται. Ήρθε σε πρώτη επαφή με την κιθάρα, έτσι. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, κοντά μας είναι ο Γιώργος Γιαλεντσής. Καλησπέρα. Καλώς ορίσατε στην εκπομπή μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Τι κάνετε, πώς είστε καταρχήν? Μια χαρά. Πού σας συναντάμε? Τραγουδάω στο Sick Live, σε μια μουσική σκηνή στο κέντρο. Πάμε πάρα πολύ καλά. Είμαι 3 μέρες εκεί, Τετάρτη, Παρασκευή και Σάββατο. Και Πέμπτες έχουμε καραόκε βραδιά, τραγουδάει ο κόσμος. Μια άλλη φάση. Δεν είναι και άσχημα. Όχι, πολύ καλά. Δόξα τω Θεώ, πολλοί κόσμος, έχουμε ρίξει τιμές. Πάμε πολύ καλά. Βασικό και αυτό. Πρώτα αυτό λένε, βλέπεις. Απαραίτητο. Έχουμε ρίξει τις τιμές. Όλοι όμως. Πάτε πολύ καλά, έχουμε ρίξει τις τιμές. Ναι. Αλλιώς δεν Είναι, γίνεται. ξέρεις, Το μαγαζί, αλλιώς, το έχω παρατηρήσει. Το σπουδάκι. Όταν λες δεν έχετε ρίξει τις τιμές, τι ας πούμε, πόσο κάτω είστε? Κοίταξε, το ποτό είμαστε 1,5 ευρώ κάτω από πέσα. Δηλαδή είχαμε το ποτό 8,5 ευρώ, φέτος το έχουμε 7 και τη φιάλη από 85-70. Είναι πάρα πολύ καλό. Δεν είναι, ναι. 4 άτομα. Είμαστε 5 άτομα. Όχι, Για 5. Όχι, δεν είναι. Όσο θες. Ελεύθερα. Και 5 και 6. Δηλαδή να σου πω κάτι, αν θα πας και για 6 άτομα και ζεις μια φιάλη, θα σου πει όχι, θα πάρετε και μισή ακόμη. Πλέον δεν υπάρχει Τώρα αυτό, καλά. Καλά, Μα εντάξει. ούτε στα μπουζούκια πλέον δεν γίνεται. Αυτό, γι' αυτό το λέω αυτό το Πας πράγμα. 5 άτομα, αν τα. Αυτά είναι παρελθόν. Πραγματικά. Τώρα δεν υπάρχει, πέρσι έγινε το ταπλό. Όχι βέβαια. Να και μερικά καλά της κρίσης. Να βάλουμε μυαλό με μερικά. Κατάλαβα. Εντάξει, Νικολάη. Από πότε έχεις, τα πρώτα σου βήματα πότε έγιναν έτσι, πότε κατάλαβες ότι αγαπάς πολύ τη μουσική? Από 3-4 χρονών εκεί, όταν ξεκίνησα, είχα φανταστείτε, μια ψεύτικη κιθάρα μου και βάρη που είχα πάρει οι γονείς μου και σε γλέντια που κάναμε με μουσικές, με κιθάρες και με τέτοια, κατάλαβαν ότι έχω αυτή, γιατί έπαιζα στο ρυθμό. Μετά πήγα στο 2 και από εκεί και πέρα ξεκίνησα. Σπούδασα κιθάρα, πιάνο. Ναι. Τελείωσα στο Διοδείο Καλαμαριάς, στο δημοτικό. Τελείωσα κιθάρα, πιάνο, αρμονία. Παιδιά, πολύ σπάνιο όσον αφορά για καλλιτέχνη, ειδικά τραγουδιστή, να ξέρει να γνωρίζει μουσική, γιατί τουλάχιστον οι περισσότεροι τραγουδιστές σήμερα δεν γνωρίζουν μουσική. Δεν είναι, Βασίλη? Δεν γνωρίζουν μουσική και δεν μπορούν και να μάθουν 2-3 βασικά τεχνικά πράγματα όσον αφορά τις αναπνοές, όσον αφορά το από πού τραγουδάς καλύτερα, όχι από το λαρύγγι. Κάποια τεχνικά που τους βοηθάνε, ας πούμε. Και βεβαίως στον άρμ και πάρα πολύ, έτσι. Ναι, γιατί πολλές φορές έτυχε να είμαι σε πρόβα, ξέρω εγώ, και ρωτούσαν το μέστρο, τι νότα είναι αυτή, ξέρω εγώ, πώς θα το δω, εκεί ψηλά, κάτω, ξέρω εγώ. Και μεγάλους καλλιτέχνες μιλάμε, έτσι, για πολύ μεγάλο νόημα. Μα πλέον στο στούντιο είναι τόσο εύκολα να βγει κάτι, ένας δίσκος, ας πούμε. Δηλαδή φωνή να μην έχεις, πάρα πολύ εύκολα μπορείς κάπου να πατήσεις, να σε κάνουν δηλαδή φωνάρα. Πλάκα μου, πολύ εύκολα. Όχι, Ναι, βέβαια. Βασιλεύα, να κάνω κι εγώ ένα δίσκο τότε. Όχι. Να κάνω κι εγώ ένα δίσκο κανονικά. Γιατί να μην το βγάλεις? Μας βγάλουμε και ένα πράγμα. Δεν είναι Ευρώπουλο. Είναι τόσο προχωρημένη τεχνολογία σε αυτά τα θέματα που δεν μπορείς να το φανταστείς καν ότι λες είναι δυνατόν εγώ έχω αυτή τη φωνή. Κι όμως. Αλλά εσύ όμως έχεις εκ του φυσικού σου φωνή, έτσι. Πιστεύεις ότι. Σε τι νότα τραγουδάς, ας πούμε? Σε τι νότα? Ναι, το καλοκαίρι μου του Χατζηγιάννη, σε τι νότα Το καλοκαίρι του Χατζηγιάννη. Στον τόνο του Χατζηγιάννη. Μάλιστα. Δεν είναι νότα, είναι ξέρεις, έκταση που έχει κάθε φωνή. Έχεις μεγάλη έκταση δηλαδή. Έτσι πιστεύω. Έτσι μου πει. Πώς το εννοείς από οκτάδες, αν μπορεί να παίξει πάνω κάτω? Ναι. Αν μπορεί να ανέβει, ας πούμε. Ή στις γέφυρες ή στα αυτά όλα. Εντάξει, σχετικό είναι. Το κάθε τραγούδι έχει τα δικά του μονοπάτια, ας πούμε. Στις δικές του νότες, κλίμακες, την έκταση. Το είδος της μουσικής στο οποίο υπηρετείς κατά κάποιο τρόπο? Πιο pop. Αν και τραγουδάω στα live λαϊκά, κάνω λαϊκό πρόγραμμα κανονικά, αλλά νομίζω ότι είμαι πιο. Δηλαδή, φωνητικά, ας πούμε, είμαι σε πιο pop. Πιο pop, έτσι. Όταν λέμε Χατζηγιάννης, δηλαδή σε αυτό το στυλ. Τραγουδιάζουμε, έχεις κάποιο. Βεβαίως. Το οποίο είναι Το Έλα λέγεται, κυκλοφορήθηκε πέρσι το καλοκαίρι από την Inside Music. Τι εταιρεία είναι αυτή κανονικά? Αυτή... Γιατί το λέω αυτό να σου πω γιατί υπάρχουν κάποιες ιντερνετικές εταιρείες πλέον και δεν κυκλοφορούν βινίλια και. Ναι, και λέω μήπως είναι. Κοίτα, αυτό που παρατηρείτε σήμερα είναι ότι όλη η παραγωγή
και το ξέρεις και εσύ αυτό, έχουν φύγει από τις μεγάλες εταιρείες και δουλεύουν μόνοι τους. Έχουν κάνει label δικά τους και δουλεύουν ανεξάρτητοι, ας πούμε. Και έτσι και ο δικός μου παραγωγός, κάπως έτσι, ήταν στη Legend, Κώστας Μπουρμάς. Α, μάλιστα, πολύ γνωστός. Ναι, και εγώ το γνώρισα στη Legend, ας πούμε, πήγε ένα label, μετά έφυγε από εκεί, έκανε το δικό του label και δουλεύει ανεξάρτητα. Κυκλοφόρησε, δηλαδή υπάρχει αυτό το τραγούδι? Κυκλοφόρησε σε ίντερνετ και ραδιοφωνικούς σταθμούς. Δηλαδή για καλοκαίρι το είχαμε βγάλει, πήγε αρκετά, ας πούμε. Συντελεστές, στίχη, μουσική. Μουσική είναι δική μου και η στίχη μαζί με μια στιχουργό. Και δημιουργός λοιπόν. Πολύ. Ναι. Ωραία. Και προχωράμε. Το οποίο είναι καθαρά pop κομμάτι, όπως σου Ναι, είναι pop. Ακριβώς αυτό που σε Dance. εκφράζει. Τώρα, βέβαια, έτσι πως μας τα έχει πει όλα και μας έχει πει για την πορεία του, για τη σχέση με τη μουσική, για τις σπουδές του, θέλω να δούμε αν πραγματικά όλα αυτά που έχει κάνει και υπάρχουν σαν backstage μέσα σου, ας πούμε, και στο μυαλό σου, να δούμε το αποτέλεσμα, ρε παιδί μου. Μου έχει φάει περιέργεια. Τι λέτε? Ωραία, πάμε. Θέλετε? Μαέστρο, φύγαμε. Πώς να το φωνά? Τα αρώμα σου ανασένω, στα νύχτα του χρόνου βγαίνω. Η ζωή μου θα αλλάξει, η καρδιά άλλο δεν θα κλάψει. Σ' αγαπώ, θα το φωνάξω, θα το πω. Ταξιδεύουμε και πάμε σε κόσμους που αγαπάμε. Είσαι η ζωή για μένα, το τραγούδι μου για σένα θα το πω. Το σ' αγαπώ θα τραγουδώ. Έλα πάρε με μαζί σου, έλα δώσ' μου το φιλί σου. Με ανεβάζεις, νιώθω τα αστέρια τόσο κοντά. Έλα πάρε με μαζί σου, θέλω βόλτες στο κορμί σου. Με την αγάπη θα πετάμε εμείς ψηλά. Έλα πάρε με μαζί σου, έλα δώσ' μου το φιλί σου. Με ανεβάζεις, νιώθω τα αστέρια τόσο κοντά. Έλα πάρε με μαζί σου, θέλω βόλτες στο κορμί σου. Με την αγάπη θα πετάμε εμείς ψηλά. Θα τραγουδήσω και το συνδεξιώσεις που πάει. Και εγώ νόμιζα να συνεχίζεται το πρόγραμμα. Κάτσε, μπράβο. Πολύ ωραία, συγχαρητήρια. Μπράβο. Εκείνο που έκανε φοβερό εντύπωση σε μένα είναι ότι έχεις
έχει κίνηση και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Ναι, αφού λέει ότι είναι pop τύπος, πρέπει να το υποστηρίζει κιόλας. Ναι, αυτό το υποστηρίζει πραγματικά. Λοιπόν, θέλω να μου πεις, καταρχήν πόσα χρόνια περίπου τραγουδάς επαγγελματικά. Επαγγελματικά 4 χρόνια. Είσαι ευχαριστημένος με την μέχρι τώρα πορεία σου των 4 αυτών χρόνων? Κοίταξε να δεις, είμαι λίγο άτυχος γιατί έτυχα σε μια δύσκολη πορεία, ας πούμε. Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα και για τις εταιρείες, τις δισκογραφικές και για τα μαγαζιά. Αλλά το θέμα είναι ότι πιστεύω ότι για να κρατήσει κάποιος καλλιτέχνης πρέπει να κάνει αργά βήματα. Φυσικά και η ιστορία έχει δείξει ότι όποιος το έκανε αυτό, δηλαδή Ρέμος και πάρα πολλοί άλλοι, πέτυχαν. Πόσο αργά, δηλαδή τι εννοείς, ας πούμε, αν έρθει και μια εταιρεία και σου κάνει μια πρόταση τώρα, ας πούμε, να κατεβείς στην Αθήνα σε μια μεγάλη πίστα και να είσαι support στην Παπαρίζου, παράδειγμα. Ναι. Δεν θα πας? Θα πάω. Αυτό δεν είναι όμως αργό βήμα, είναι ένα μεγάλο βήμα. Και γρήγορα. Εντάξει, είναι μια ευκαιρία, ας πούμε. Ευκαιρίες είναι ευκαιρίες, δηλαδή είναι πόρτες. Τις ανοίγεις και μπαίνεις. Αλλά γενικά είναι τα πράγματα δύσκολα. Δηλαδή, ας πούμε, πας σε μια εταιρεία τώρα να κάνεις ένα δίσκο. Για ποιον? Δηλαδή, ο δίσκος έχει τελειώσει. Το τραγούδι πλέον δεν είναι προϊόν, δεν πουλιέται, δεν αγοράζει. Τα ραδιόφωνα κάνουν το παιχνίδι, εκεί είναι το θέμα να προωθήσεις κάτι. Ναι. Σπόντα. Αυτά τα ραδιόφωνα, τι θα γίνει? Τα ραδιόφωνα. Ευτυχώς ή δυστυχώς. Ευτυχώς για μένα βασικά. Γιατί τα τελευταία χρόνια πολλοί τραγουδιστές νέοι με ένα πολύ χαμηλό budget και ένα καλό manager, ας πούμε, μπορούν να κάνουν μια επιτυχία και να προωθηθούν. Για να κάνεις ένα δίσκο θέλει πάρα πολλά λεφτά. Και πιστεύεις ότι με ένα τραγούδι μπορείς να ανταπεξέλθεις επαγγελματικά, να αποκτήσεις ταυτότητα σαν καλλιτέχνη? Πλέον νομίζω ότι έτσι γίνεται. Δηλαδή αυτό βλέπουμε όλοι. Είναι και λίγο πιο λογικό. Και από τη στιγμή που δεν υπάρχει ανταπόκριση όσον αφορά βέβαια τα ραδιόφωνα, γιατί σήμερα το να σου παίξουν κάποια τραγούδια ή το τραγούδι σε κάποιο ραδιόφωνο μεγάλο τουλάχιστον δεν είναι τόσο εύκολο. Δεν είναι εύκολο βέβαια, αλλά είναι και το ίντερνετ που βοηθάει και γίνεται μεγάλο παιχνίδι και όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά σε όλη την Ευρώπη. Εντάξει, κάποια στιγμή τα πράγματα θα γυρίσουν. Τι εννοείς θα γυρίσουν? Θα γυρίσουν λέγοντας ότι πιστεύω ότι κάποια στιγμή το τραγούδι πάλι θα γίνει προϊόν, θα βρεθεί ένα άλλο μέσο αναπαραγωγής και πώλησης και θα αναγεννηθεί πάλι, δηλαδή ο κύκλος έχει κλείσει για μένα, ας πούμε. Να σου πω κάτι, από τη στιγμή που η μισή Ελλάδα είναι τραγουδιστές, εντάξει. Το λέω. Καλώς και κακώς είναι κορεσμένος ο χώρος, έτσι, κορεσμένος. Δηλαδή νομίζω ότι τα νέα τα παιδιά ειδικά είναι πάρα πολλά. Στρέφονται κατευθείαν. Γιατί νομίζω, δεν ξέρω, θεωρούν ότι είναι πιο εύκολο το χρήμα, ότι βγαίνει πολύ πιο εύκολο το χρήμα στο τραγούδι. Το θεωρούν πιο εύκολο, δεν ξέρω πώς το σκέφτονται, γιατί βλέποντας ξέρω κάποιους καλλιτέχνες στην πίστα, νομίζω ότι αυτή η λάμψη, αυτό το πράγμα όλους μαγεύει κατά κάποιο τρόπο, τα φώτα της δημοσιότητας και σου λέει τι παραπάνω για αυτό το μένα, εγώ είμαι πιο ωραίο παιδί, ξέρω, είμαι πιο ωραία γκόμενα κατά κάποιο τρόπο τις άλλες κοπελιές. Τώρα έχουμε δει τουλάχιστον περιπτώσεις οι οποίες δεν ξέρουν φωνητικά, αλλά έχουν κάνει πολύ μεγάλη καριέρα. Κάνουν την αρπακτή τους κανονικά, τώρα μπορεί να μην εργάζονται βέβαια, αλλά την αρπακτή την κάνανε. Έχουν μια καβάτσα για να περάσουν το υπόλοιπο της ζωής τους. Είναι έτσι για να δεν είναι? Έτσι είναι, απλά νομίζω το είχε πει ο Βασίλης σε μια εκπομπή ότι λείπουν τα είδωλα. Αν δεν κάνω λάθος, το θυμάμαι καλά. Σωστό. Λοιπόν, και συμφωνώ απόλυτα και όταν λέμε είδωλο, όχι ο Ρουβάς ο ίδιος, ας πούμε, ένας νέος Ρουβάς, πιστεύω νέες φωνές, ένα πακέτο νέο, κάτι καινούριο. Δηλαδή βλέπουμε και ακόμη και στο ραδιόφωνο επαναλήψεις τα ίδια και τα ίδια. Υπάρχουν τόσες φωνές, σου μιλάω ειλικρινά, πάρα πολλές φωνές, εντάξει, οι οποίες βέβαια δεν ακούγονται. Έτσι. Δηλαδή, εγώ σου λέω, πήγαινα σε μια επαρχιακή πόλη, πήγαινα σε ένα μπουζουψίδικο, σε ένα λαϊκό μαγαζί, θα ακούεις φωνές πραγματικά που λες το παιδί αυτό αδικείται εδώ πέρα. Έτσι. Είναι ότι δεν υπάρχουν τα μέσα να το σπρώξουν εντός εισαγωγικών, εντάξει, για να τον αναδείξουν κατά κάποιο τρόπο, έτσι δεν είναι? Και ενώ κάποιοι άλλοι, οι οποίοι έχουν κάποιες γνωριμίες, αναδεικνύουν πάρα πολύ πιο εύκολα, έτσι δεν είναι? Έτσι. Παρά από ένα πραγματικά τα λέει. Αυτό γίνονταν πάντα λίγο πολύ, δεν είναι τώρα. Πιστεύεις εσύ ότι έχεις το πακέτο ολόκληρο? Δηλαδή, πακέτο για μένα είναι εμφάνιση, φωνή, κίνηση, τα πάντα. Δεν θέλω να κρίνω τον εαυτό μου, απλά επειδή αυτό σπούδασα, μουσικός είμαι, δεν κατέβηκα από ένα χωριό και κυνηγάω την τύχη μου, πιστεύω ότι, εντάξει, το τραγούδι είναι και να σου βγει.
Δηλαδή, μπορεί να τραγουδάς χρόνια και να μην σου βγει ποτέ. Μπορεί να τραγουδάς ένα χρόνο και ξαφνικά να σου βγει, να σου δώσει μια ευκαιρία. Πιστεύεις όμως ότι η εμφάνιση παίζει ρόλο στο. Φυσικά παίζει. Εννοείται ότι παίζει. Πλέον δεν είναι μόνο ακουστικό υλικό το να πας σε ένα μαγαζί. Άρα είσαι όμορφος δηλαδή, αυτό μας λες. Μέσω κλείσω από. Ξέρεις γιατί να σου πω, καταρχήν στη Θεσσαλονίκη, εγώ σου λέω στη Θεσσαλονίκη την οποία ζούμε. Υπάρχουν μαγαζιά, εντάξει, τα οποία μετά από κάποια ηλικία οι τραγουδιστές δεν μπορούν να δουλέψουν σε αυτά. Εντάξει, μετά από 35, ναι, δεν μπορούν να δουλέψουν. Καταρχήν δεν πρέπει να είναι παντρεμένος πολλές φορές. Να είναι εμφανίσιμος, δηλαδή να είναι ο γαμπρός του μαγαζιού κατά κάποιο τρόπο για να γίνεται πόλος έλξης γυναικών. Εντάξει. Ναι, αυτό όμως το λες για κακό. Κοίταξε να σου πω κάτι. Για μένα ναι, είναι κακό. Βασικά, να σου πω γιατί. Γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχουν καλλιτέχνες οι οποίοι ήταν παλιοί, φωνάρες, οι οποίοι δεν δουλεύουν αυτή τη στιγμή. Και να σου πω ότι μου κάνει εντύπωση ότι όταν αυτός ο καλλιτέχνης πάει στο συγκεκριμένο μαγαζί και καθίσει στο πρώτο τραπέζι και του δώσουν το μικρόφωνο από σεβασμό, δεν ξέρω, και πήγαν 2 τραγούδια, στο μαγαζί μέσα γίνεται πανικός. Γίνεται πανικός. Για μένα το καλύτερο, ξέρεις ποιο ήτανε? Να γίνει αυτό το πάντρεμα μεταξύ του παλαιού και του νέου. Δηλαδή να παντρέψεις το παλιό και το νέο. Δεν είναι πιο όμορφο? Ναι, αλλά γιατί πιστεύεις ότι δεν γίνεται αυτό το πάντρεμα? Γιατί δεν γίνεται? Ποιοι δεν θέλουν? Οι επιχειρηματίες. Οι παλιοί ή οι νέοι? Οι επιχειρηματίες δεν θέλουν. Γιατί? Οι παλιοί δεν θέλουν να βγουν. Οι παλιοί δεν θέλουν να... Όχι παιδιά, θέλουν οι παλιοί. Δηλαδή εγώ έχω συζητήσει με πάρα πολλούς τραγουδιστές οι οποίοι θέλουν να δουλέψουν π.χ. στις μούσες. Αναφέρω και αυτά εγώ, δεν έχω πρόβλημα. Στις μούσες. Ποτέ δεν παίρνουν ένα μεγάλο καλλιτέχνη εκεί πέρα. Μεγάλο εννοώ σε ηλικία. Μήπως δεν μπορούν να πληρώσουν? Όχι, δεν έχουν τα χρήματα. Έχουν κατεβάσει όλα τα μπάτζετ τα δικά τους τώρα. Σίγουρα, αλλά με συγχωρείς, αν το κοινό της που πάει στις μούσες είναι 18-25, ελκύεται από νέους ανθρώπους. Δεν είναι αν είναι ένας άντρας δηλαδή μια ωραία γυναίκα επάνω στην πίστα. Δεν τον ενδιαφέρει αυτό. Και να πω κάτι όμως, όταν πάει ο καλλιτέχνης και αρπάζει το μικρόφωνο, ο μεγάλος αυτό σε ηλικία, εντάξει, όπως έχει κάνει βέβαια μια καριέρα αλφα, όταν παίρνει το μικρόφωνο και τραγουδάει, γιατί γίνεται πανικός? Γιατί το τραγούδι είναι πολύ γνωστό, γιατί το μεγαλώσαμε με αυτό το κομμάτι. Γιατί βασικά πρέπει να καταλάβουμε ότι ο τραγουδιστής είναι ένα προϊόν. Ό,τι και να λέμε, αυτή είναι η αλήθεια. Όπως παίρνεις ένα προϊόν και το πρέπει να το πουλήσεις. Αυτό γινόταν μέχρι πρώτη. Δηλαδή, όσον αφορά, παίρνανε οι εταιρείες τους καλλιτέχνες, τους ξεζουμίζανε κανονικά και αφού τους ξεζουμίζανε, μετά τους πετούσαν στα λεμονόκουπες. Κανονικότατα. Και αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλοι καλλιτέχνες οι οποίοι δεν έχουν δουλειά, παιδιά, έτσι. Ρε παιδί μου, μισό λεπτό, πάλι διαφωνώ εγώ. Εγώ είμαι μια επιχείρηση, μια εταιρεία που έχω 10 προϊόντα να πουλήσω, 10 καλλιτέχνες. Τους πουλάω, τους προωθώ, τους δίνω όλο το support στα ραδιόφωνα, στη τηλεοράση, εκπομπές κλπ. Βλέπω κάποια στιγμή ότι μετά από κάποιο διάστημα, μετά από 1 χρόνο, 2, 3, 5, 10 χρόνια, δεν πουλάνε. Τι θα τους κάνω? Θα τους βγάλω δίσκο από οίκτο, τι θα τους κάνω δηλαδή? Να σου πω γιατί δεν πουλάνε. Ναι, να σου πω δεν πουλάνε. Γιατί δεν προωθείται σωστά όπως ένας νέος καλλιτέχνης. Να σου πω, δεν γράφονται ωραία, δηλαδή, με συγχωρείς τώρα, αν γραφόταν ωραία τραγούδια σε έναν καλλιτέχνη, σε ένα μεγάλο δηλαδή και τα τραγουδούσε, εσύ τι λες, ότι δεν θα πήγαινε? Ναι ρε παιδί μου, τώρα πες εγώ ότι είμαι μια μεγάλη εταιρεία και έχω έναν φοβερό συνθέτη, ο οποίος γράφει και για την Εφη και για τον καλλιτέχνη από εδώ. Σήμερα ειδικά οι δισκογραφικές εταιρείες δεν επενδύουν σε καλλιτέχνες. Ναι. Θέλεις να κάνεις κάτι να το πληρώσεις από την τσέπη σου. Τέρμα. Δηλαδή υπάρχει αυτό σήμερα. Εντάξει, είναι και εποχές ρε παιδιά τέτοιες. Δηλαδή αυτή τη στιγμή είναι μια μεταβατική εποχή που υπάρχει ένα μπάχαλο. Δηλαδή έχουν θαυτεί τα λαϊκά τραγούδια. Ακούσατε καμιά τζεμπεκιά στο ραδιόφωνο να παίξει? Ένα χασαποσέρβικο. Να σου πω κάτι. Βγαίνανε και ο Μακεδόνας έβγαλε και όχι πριν πολλά χρόνια. Πας σε ένα μαγαζί και στο λαϊκό ακούς όλα τα παλιά λαϊκά και με αυτά διασκεδάζει ο κόσμος. Γιατί βλέπουμε νέους τραγουδιστές οι οποίοι κάνουν επανεκτελέσεις παλαιών τραγουδιών, οι οποίοι τα νέα τα παιδιά δεν ξέρουν καν ότι αυτά τα τραγούδια υπήρχαν τόσα χρόνια παλαιότερα. Γιατί το λες αυτό, δεν υπάρχουν ζεμπεκές τώρα που βγαίνουν στο εμπόριο? Δεν υπάρχει το λαϊκό, το ατόφιο λαϊκό, δηλαδή λαϊκά τραγούδια. Δηλαδή φεύγοντας Τερζής π.χ. Ένα τέτοιο ζεμπέκικο βαρύ. Αυτό λέω ότι αλλάζουν εποχές. Δηλαδή τα πράγματα είναι πιο ηλεκτρονικά σήμερα, είναι πιο pop. Εγώ πάλι δεν συμφωνώ. Δεν θέλω άλλο. Το καινούργιο τραγούδι του Πλούταρχου. Δεν είναι ζεμπεκιά? Ναι, είναι. Δεν είναι λαϊκή ζεμπεκιά? Είναι. Απλά έχουν μειωθεί. Εντάξει, τώρα ο Πλούταρχος είναι και Πλούταρχος, έτσι. Δες Ερέμο πίσω, έτσι. Δες την τελευταία του δουλειά. Δες παλιά τραγούδια πριν μια 7ετία, 10ετία και δες τώρα τι έβγαλε. Ναι, τι θα πει αυτό? Και όχι μόνο αυτός, όπως πάνε τα πράγματα, υπάρχει μια εξέλιξη προς το πιο ραδιοφωνικό, ας πούμε, έτσι όπως είναι τα πράγματα σήμερα. Δηλαδή όλοι πάνε προς τα εκεί.
Όσον αφορά με τον Νίκο, λες. Όσον αφορά το στυλ του ή της μουσικής, ας πούμε. Ωραία, όμως από ό,τι ξέρω, στο μαγαζί του γίνεται χαμός με το καινούργιο CD που τραγουδάει. Όχι, πολύ ωραία. Και με τα παλιά γίνεται ο μεγάλος. Ο μεγάλος, αυτό λέω. Αυτό ακριβώς λέω. Αντίθετα με το Βέρτι, γίνεται πανικός με το καινούργιο CD. Με τα καινούργια τραγούδια, δεν με σκέφτεσαι κλπ. Γίνεται δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Αυτό ακριβώς. Στην πρεμιέρα έγινε. Είναι ανάλογα με τον καλλιτέχνη, ανάλογα με τα τραγούδια. Ναι, είναι και εποχές, ρε. Δηλαδή όλα τα πράγματα αλλάζουν συνέχεια. Δεν είναι τίποτα στάνταρ. Σε κάθε καλλιτέχνη έχει και το δικό του κοινό, δηλαδή και ηλικιακά και μόνο. Αυτό είναι πολύ σωστό που λες και δεν πρέπει και να αλλάζει ύφος. Αν ο καλλιτέχνης έχει ένα ύφος και ένα στυλ. Το οποίο έχει πετύχει. Δεν μου αρέσει να αλλάζει. Δεν μπορούσα ποτέ να δω την Αλεξίου να τραγουδάει τάμτα, ούτε και το ανάποδο όμως. Ακριβώς. Το ανάποδο όμως το έχω δει. Την τάμτα τραγουδάει Αλεξίου παράδειγμα. Καλά, ναι. Γιατί δεν ταιριάζει αυτό, δεν είναι το στυλ της αυτό. Δεν το πουλάει. Ναι, δεν το έχει αυτό το πράγμα. Και βλέπουμε κατά καιρούς καλλιτέχνες που αλλάζουν στυλ και ας πούμε. Δεν έχουν ταυτότητα έτσι. Παιδιά, να σου πω κάτι. Εγώ εκείνη που θαυμάζω πραγματικά και στο μοντέρνο και στο λαϊκό είναι η Άννα Βύση. Ναι, και στα τραγουδά λαϊκό. Ναι. Και ο Ρέμος, ας πούμε, έχει τραγουδίσει τα βάσβα. Δηλαδή πλέον. Το Ρέμο πώς το χαρακτηρίζουμε, ας πούμε, λαϊκό. Ελαφρολαϊκός, είναι λαϊκός. Εγώ πιστεύω είναι Ρέμος. Πλέον έχει ταμπέλα Ρέμος. Αν ακούσετε σε λαϊκό τραγούδι, θα πάτε πλάκα, λες. Φυσικά. Αυτή είναι. Το ίδιο και η Βανδύση. Καλά, η Βανδύση στα λαϊκά της είναι πάρα πολύ. Δηλαδή είχε σαπόρτο καράς. Το live της πρώτης που βγήκε ήταν πολύ ωραίο. Το πρώτο κομμάτι του Καράς, το γράψε τους άλλους. Ναι, δεν λέω ότι στα λαϊκά τους είναι πάρα πολύ καλές. Αλλά απλά αυτές οι δύο τώρα που πιάσαμε και τα φαινόμενα είναι κατηγορίες. Εντάξει, από μόνο. Και άλλες εποχές βγήκαν και οι δισκογραφικές εταιρείες ήταν διαφορετικά τα πράγματα εκεί, άλλοι συνθέτες. Μεγάλες πορείες, μεγάλες φωνές. Πιστεύω πρέπει να γυρίσουμε λίγο πολύ πάλι εκεί, ας πούμε, με σημερινά δεδομένα, αλλά νομίζω ότι ο κύκλος έχει κλείσει. Δηλαδή έχουν βγει τα πάντα. Κοίταξε, να σου πω κάτι. Όταν διανύουμε μια περίοδο ύφεσης και υπάρχει ανασφάλεια, όχι μόνο στο δικό σου το επάγγελμα, αλλά και στο. Παντού. Δηλαδή και στον μικροεπιχειρηματία και στον περιπτερούχο και. Δεν ξέρει τι του ξημερώνει αύριο. Εντάξει. Δεν νομίζω ότι είναι τόσο εύκολο, εντάξει, για ένα καλλιτέχνη το να προχωρήσει, ειδικά ένα νέο παιδί που τα μεροκάματα σήμερα είναι 2 ή 3 το πολύ, να μπορεί να ανταπεξέλθει οικονομικά τουλάχιστον στις απαιτήσεις. Έτσι είναι. Παρ' όλα αυτά, ξέρεις τι γίνεται. Επειδή είναι πράγματα δύσκολα και επειδή ο κόσμος έχει φύγει αρκετά από τις μεγάλες πίστες. Δηλαδή εκεί που μια παρέα έκανε λογαριασμό 1.000, ας πούμε, αυτό δεν υπάρχουν. Θα κάνει 300 ευρώ και θα είναι και πρώτο τραπέζι. Παρατηρούμε ότι στα υπόλοιπα μαγαζιά, δηλαδή μπαρ, ρέστοραν, καφέ, τέτοια, αρχίζουν και έχουν live. Και ακόμα και μεγάλοι τραγουδιστές κάνουν live εκεί. Και γίνεται χαμός. Είναι πιο εύκολο ο κόσμο να πληρώσει ένα ποτό και να δει τον καλλιτέχνη που αγαπά παρά να πάει να πληρώσει ένα μπουκάλι. Δηλαδή να έρθουμε να σε δούμε, έτσι. Βεβαίως. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί μου φαίνεται ότι πέρασε ο χρόνος. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σου σήμερα εδώ στην εκπομπή. Θα τα πούμε βέβαια και στον χώρο τον οποίο εμφανιστούμε. Αλλά θέλω να τελειώσουμε ξανά με το τραγούδι σου. Ξέρω γιατί μου ζητάνε τραγούδι. Να τραγουδήσουμε αυτό. Παρακαλώ, στην πίστα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και τους φίλους τηλεθεατές που σήμερα ήταν κοντά μας. Εμείς θα ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο. Για αύριο. Να είστε καλά, να περάτε υπέροχα και πάμε Γιώργο. Τα αρώμα σου ανασένω, στα νύχτα του χρόνου βγαίνω. Η ζωή μου θα αλλάξει, η καρδιά άλλο δεν θα κλάψει. Σ' αγαπώ, θα το φωνάξω, θα το πω. Θα
μες σε κόσμους που αγαπάμε. Είσαι η ζωή για μένα, το τραγούδι μου για σένα θα το πω. Το σ' αγαπώ θα τραγουδώ. Έλα πάρε με μαζί σου, έλα δώσ' μου το φιλί σου. Με ανεβάζεις, νιώθω τα αστέρια τόσο κοντά. Έλα πάρε με μαζί σου, θέλω βόλτες στο κορμί σου. Με την αγάπη θα πετάμε εμείς ψηλά. Έλα πάρε με μαζί σου, έλα δώσ' μου το φιλί σου. Με ανεβάζεις, νιώθω τα αστέρια τόσο κοντά.